Τι είναι κούνελε, μπορείς να μου πεις? Ορίστε. Θα σου βάλω μακεράκι, πυρουνάκι να φας το πιατάκι σου. Εδώ τρώμε τώρα, σήμερα τρώμε. Εδώ είναι τα ψιψίνια μου, τρώμε ψαράκι σήμερα στην Αγρίδα. Έχουμε και τσιπούρα και λίγο σφυρίδα και λίγο ροφό. Και λίγο από αυτά τα ωραία ψαράκια. Αλλά ο κούνελος είναι πολύ πιναλαίος, να και το πλυζάκι. Θα σου βάλω να φας κούνελε. Έλα, ψιψινούν να φας κοντά το ψαράκι σου. Σου βάλω μακεράκι, πυρουνάκι να φας. Έτσι ψιψίνο μου. Μπράβο. Έλα, μετά θα φας ήρεμα τώρα. Περίμενε. Μπράβο. Μπράβο, Μπράβο. Θα πας. Έλα το πιατάκι σου εδώ και τα ψαράκια σου. Μπράβο. Μιάου, μην μου λες εμένα μιάου. Έχεις πουλί. Μπράβο, να δεις. Ο γάτος. Η Μπέμπα, έλα εδώ Μπέμπα. Μπέμπα. Αυτή είναι η αεροσυνοδός μου. Μπράβο, Μπέμπα. Και το πλυσάκι μου. Μπράβο. Μπράβο. Και αυτή είναι η Μπουμπού. Μπράβο, Μπουμπού. Θα φάμε λίγο σε λιγάκι ψαράκι. Να το ευχαριστηθείτε. Εντάξει. Μπράβο.